Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα, να ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Για να σας πω ότι συμμερίζομαι και συμμεριζόμαστε ως Νέα Δημοκρατία απόλυτα τις ανησυχίες τις οποίες για ακόμα μία φορά διατυπώσατε δημόσια σχετικά με την απαράδεκτη παρέμβαση της εκτελεστικής εξουσίας στα τεκτενόμενα της δικαιοσύνης. Το κράτος δικαίου και η διάκριση των εξουσιών αποτελούν θεμέλια του δημοκρατικού μας πολιτεύματος. Η δε δικαιοσύνη αποτελεί το τελευταίο καταφύγιο οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη, ειδικά των πιο αδύναμων. Και η εντύπωση η οποία μπορεί να δημιουργείται ότι η δικαιοσύνη εργαλειοποιείται, ότι χρησιμοποιείται από την κυβέρνηση για να προωθήσει τους δικούς της πολιτικούς σκοπούς, υπονομεύει ευθέως την ποιότητα της δημοκρατίας μας. Εμείς ως Νέα Δημοκρατία καλούμε όλους τους λειτουργούς της δικαιοσύνης, αλλά και όλα τα δημοκρατικά κόμματα να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Οι ίδιοι οι λειτουργοί της δικαιοσύνης πρώτα απ' όλα να υπερασπιστούν την δικιά τους συνταγματικά κατοχυρωμένη ανεξαρτησία, να επιτελέσουν το καθήκον τους απερίσπαστοι και χωρίς να δέχονται και χωρίς να υποκύπτουν σε κανένας είδους πολιτική πίεση. Καλούμε επίσης για ακόμα μία φορά την κυβέρνηση και προσωπικά, καλό προσωπικά, τον Πρωθυπουργό να σταματήσει να αποδέχεται συμπεριφορές υπουργών του, τις οποίες δυστυχώς δεν καταδικάζει, συμπεριφορές οι οποίες στοχοποιούν ευθέως και ονομαστικά δικαστικούς λειτουργούς και δημιουργούν ένα πρωτοφανές προηγούμενο στη λειτουργία της δημοκρατίας μας. Δυστυχώς βρισκόμαστε σε έναν ολισθηρό δρόμο υπονόμευσης των θεσμών στην πατρίδα μας. Γι' αυτός ο ολισθηρός δρόμος θα πρέπει να σταματήσει και θα πρέπει να σταματήσει με μία συλλογική αντίδραση όλων των εμπλεκομένων, των λειτουργών της δικαιοσύνης, αλλά και των κομματικών, των κομμάτων, του δημοκρατικού τόξου, ώστε να πούμε επιτέλους ένα μεγάλο όχι σε αυτές τις πρακτικές. Ως προς τα υπόλοιπα ζητήματα τα οποία σας αφορούν και τα οποία αφορούν την ίδια τη λειτουργία της δικαιοσύνης, τα έχουμε συζητήσει στο παρελθόν και θα μας δοθεί και σήμερα η ευκαιρία να τα συζητήσουμε και πάλι, όπως θα συζητήσουμε, μιας και είναι εξαιρετικά επίκαιρο το ζήτημα και τις προτάσεις τις δικές σας και τις προτάσεις τις δικές μας για τις συνταγματικές παρεμβάσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν στα κεφάλαια που αφορούν στη λειτουργία της δικαιοσύνης. Αλλά θα κλείσω επαναλαμβάνοντας το μείζον, την υποχρέωσή μας να υπερασπιστούμε το κράτος δικαίου και την διάκριση των εξουσιών. Δεν γίνεται στην Ελλάδα του 2019 να λέγονται και να ακούγονται πράγματα τα οποία δεν ταιριάζουν σε μια ευνομούμενη δημοκρατική χώρα του δυτικού κόσμου. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ πέρα σήμερα και θα χαρώ πολύ να κάνουμε μια ουσιαστική συζήτηση.